Εντείνεται ο πόλεμος γύρω από τα τσιγάρα, με την Επιτροπή Ανταγωνισμού να διεξάγει αυτεπάγγελτη έρευνα στον κλάδο της εμπορίας τσιγάρων και καπνικών προϊόντων για την διαπίστωση τυχόν παραβάσεων μετά την αύξηση κατά 10 λεπτά στα πακέτα τσιγάρων από τους περιπτεριούχους της Κρήτης. Αυτή τη βάλουν φυλακή τη γυναίκα. Όχι. Ρε παιδιά και τσιμάστε. Τη βάλουν φυλακή, άμα το στα δώσετε έτσι, θα τη βάλουν φυλακή. Θα τα παραποιήσουν τα χαρτιά. Ακριβώς δεν μας έχουν πει τι ψάχνουν. Άμα το βρουν πολύ θα ήθελα να το μάθω κι εγώ. Δηλαδή τη λίστα με τα ονόματα. Ναι, ζητάνε και τη λίστα με τα ονόματα, ζητάνε τις ανακοινώσεις που έχουμε βγάλει προς τα μέλη, κάποιους νόμους. Κλιμάκιο από την Περιφέρεια Κρήτης έλαβε εντολή από την Επιτροπή Ανταγωνισμού να διεξάγει έρευνα στα γραφεία του Σωματείου στο Ηράκλειο, όπου έκανε φύλλο και φτερό, βιβλία, στοιχεία και έγγραφα, κίνηση που άναψε φωτιές στους περιπτεριούχους. Το σωματείο μας είναι νόμιμο. Φτύξαμε αίμα. Κάνουμε αγώνες για το δίκαιο μας. Και έρχονται σήμερα εδώ και μας ελέγχουν αν είμαστε σωστοί. Αυτοί που δεν έχουν αφήσει τίποτα όρθιο. Είναι δυνατόν αυτό το πράγμα? Να ελέγχει η περιφέρεια το σωματείο και να μπλέχνουν το Υπουργείο Ανταγωνισμού. Να βγαίνουν στα κανάλια και να λένε 15.000 πρόστιμο για 10 λεπτά που το κάναμε για να ξεσηκώσουμε τον κόσμο. Τα πάντα είναι νόμιμα, τα πάντα είναι στο σωματείο μας μέσα. Μπορούν να πάρουν ό,τι θέλουν, να τους δώσουν ό,τι θέλουμε, νόμιμα κι εμείς. Πιστεύω ότι κανείς δεν αντιδρά, ούτε ο κόσμος αντέδρασε, το κάναμε. Την ίδια ώρα συνεχίζεται η απεργία πείνας από την πρόεδρο του Σωματείου Ελένη Χερέτη, η οποία δηλώνει ότι ο αγώνας τους θα συνεχιστεί παρά τις πιέσεις που δέχονται από τις καπνοβιομηχανίες και κατ' επέκταση από την κυβέρνηση. Εμείς θα είμαστε εδώ, θα παλέψουμε εδώ. Εγώ προσωπικά πιστεύω ότι είναι ένας τρόπος τα προϊόντα αυτά να μετακινηθούν στις αλυσίδες. Παράλληλα, χαρακτήρισαν κοροϊδία τη νέα νομοθετική ρύθμιση που προωθείται, σύμφωνα με την οποία θεσμοθετείται νέο ποσοστό κέρδους γύρω στο 5% από το αφορολόγητο. Το βασικό είναι ότι οι εταιρείες, έχοντας στα χέρια τους τη δυνατότητα να φτιάχνουν τη λιανική όπως θέλουν, μπορούν αύριο να βγάλουν ένα πακέτο 2 ευρώ, ένα πακέτο 1,5 ευρώ. Καταλαβαίνετε λοιπόν αντίστοιχα, έτσι ότι εμείς θα πουλάμε και δεν θα παίρνουμε τίποτα. Ζητάμε λοιπόν από τους βουλευτές να παρεύουν, να κατοχυρωθεί το 8,2% επί της λιανικής τιμής. Με αφορμή τις παραπάνω εξελίξεις, περιπτεριούχοι δηλώνουν ότι δεν πρόκειται να κάνουν ούτε βήμα πίσω, ενώ προγραμματίζουν δυναμικές αντιδράσεις στην Πλατεία Ελευθερίας, όπου το παρόν θα δώσουν σωματεία όχι μόνο από την Κρήτη, αλλά από όλη την χώρα.